Το κουνάω και με το μαλλί. Λουίζα, σε χαιρετώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Χαίρομαι πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Ήθελα να σου κάνω μόνο κάποιες ερωτήσεις. Πώς αισθάνεσαι ότι έχει αλλάξει η ζωή σου το τελευταίο τρίμηνο? Λαμβάνεις το πρόγραμμα, έχεις μάθει αρκετά πράγματα, αρκετές ασκήσεις για να υποστηρίξεις τον εαυτό σου. Και θα ήθελα λίγο να μοιραστείς μαζί μας πώς έχει αλλάξει η καθημερινότητά σου, πώς έχει αλλάξει η ζωή σου. Ναι. Όσο πιο απλά γίνεται. Όσο πιο τι? Όσο πιο απλά γίνεται. Και πιο περιληπτικά, γιατί αν ξεκινήσω να τα λέω από την αρχή ως τώρα, νομίζω θα μιλάω για 3 ώρες. Εν ολίγης, με 2 λόγια, θα πω ότι άλλαξε η ζωή μου με τρόπο που δεν το φανταζόμουν. Είχα ελπίδες για όλο αυτό, αλλά τελικά αυτό που συνέβη είναι παραπάνω από αυτό που φανταζόμουν. Και στην αρχή φυσικά δεν ήξερα ακριβώς και τι να περιμένω. Οι ασκήσεις με βοήθησαν πρώτα απ' όλα να αρχίσω να χαλαρώνω. Με βοήθησαν και με την αναπνοή μου φυσικά, που η αναπνοή είναι το πιο σημαντικό, που δεν το υπολογίζουμε στην καθημερινότητα. Ξυπνάμε και κοιμόμαστε χωρίς να σκεφτόμαστε ότι είναι το σημαντικότερο. Αρχίζω να αναπνέω πιο σωστά, πιο βαθιά. Ένιωσα να ηρεμώ, να χαλαρώνω, ένιωσα μέσα μου ασφάλεια. Τώρα αυτό φυσικά είναι κάτι το προσωπικό, έχει να κάνει με τα θέματα του καθενός. Εγώ επειδή είχα προβλήματα, δυσκολίες που με οδηγούσαν σε αρνητικά συναισθήματα και άγχος, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα όλο αυτό, η πορεία που ξεκίνησε και που τη συνεχίζω ακόμα. Με βοήθησε πάρα πολύ στην καθημερινότητά μου στο να εστιάζω στα σημαντικότερα, στο να βρίσκω περισσότερο χρόνο για εμένα, να ηρεμώ λίγο και να ξαναβρίσκω εμένα όταν αρχίζω και το χάνω. Κατ' επέκταση με βοήθησε στις σχέσεις μου και με τους άλλους, με τον σύντροφο, με τους γονείς μου, με το παιδί μου, με όλους. Γιατί η κατανόηση και η αγάπη που δείχνω, που δουλεύω και μαθαίνω να δείχνω σε μένα, βγαίνει και προς τους άλλους. Και αυτό γίνεται με έναν τρόπο που πραγματικά δεν το φανταζόμουν ότι θα γίνει, δηλαδή χωρίς να προσπαθώ. Απλά κάνω ασκήσεις, κάνω τις ασκήσεις αυτές, τις έχω βάλει μέσα στην καθημερινότητά μου και οι ασκήσεις από μόνες τους βάζουν το μέσα μου στην διεργασία αυτή και οπότε τελικά οι συνέπειες είναι αυτές, δηλαδή έχεις περισσότερη ενσυναίσθηση προς εσένα και προς τους άλλους. Έχεις υπομονή. Έχεις περισσότερη υπομονή. Δηλαδή εγώ για μένα το γιατί μιλάω για μένα. Τέλος πάντων, αντιμετωπίζω καλύτερα τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Έχω μεγαλύτερη ελπίδα. Έχω πάλι αισιοδοξία, γιατί για καιρό ήταν λίγο μια ερχόταν, μια έφευγε αυτό. Έχω πάλι αισιοδοξία. Νιώθω περισσότερο εμένα. Έχω βρει πράγματα που αγαπούσα και τα ξέχασα. Τα έχω βρει πάλι μέσα στη ζωή μου. Είναι σαν να έχω μάθει, σαν να με μαθαίνω πάλι. Συνδέθηκες με τον πραγματικό σου εαυτό. Συνδέομαι με το μέσα μου, ναι. Και είναι κάποιες ασκήσεις που πραγματικά είναι πάρα πολύ βοηθητικές στο να γίνει αυτό. Και βέβαια θέλει εξάσκηση. Δεν είναι θα πατήσεις ένα κουμπί και θα συμβεί. Θέλει και αυτό, συνεχή εξάσκηση. Αλλά είναι τόσο ωραίο και είναι μέσα μας. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι, να πάρω ένα χάπι, ας πούμε, ή να κάνω κάτι άλλο. Είναι μέσα μου, αρκεί να κλείσω λίγο τα μάτια και να προσπαθήσω να συνδεθώ. Και όπως μου είπες και προηγουμένως, όταν δεν είσαι καλά και έχεις δύσκολες μέρες, ξέρεις ακριβώς τι θα κάνεις και με 10 λεπτά επανέρχεσαι πάλι με συγκεκριμένες ασκήσεις
Ναι. Επανέρχεσαι πάλι στην απόλυτη ισορροπία. Είχα μια δύσκολη μέρα χθες, και πρακτικά και ψυχολογικά, και ένιωθα ότι τίποτα δεν θα γίνει. Ένιωθα, πάλι τα ίδια, έπεσα τώρα και πω. Και αρνητικά συναισθήματα, σκέψεις. Και μετά το απόγευμα που κατάφερα λίγο να ηρεμήσω, λέω κάτσε κάνε μια άσκηση. Κάνε μια άσκηση. Και πραγματικά τα ωφέλη ήταν τέτοια που λέω, να, ορίστε. Είναι δηλαδή μέσα μας, τα εργαλεία χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Εργαλεία χρειαζόμαστε και είναι πολύ ωραίο. Εμένα αυτό που μου έχει αρέσει και το λέω και σε σένα και σε όλους όσους θα δουν το βίντεο, είναι ότι οι ασκήσεις είναι εξατομικευμένες. Δηλαδή ο καθένας θα βρει τον εαυτό του εκεί μέσα. Ή ακόμα και μια άσκηση που μπορεί να ταιριάζει σε πολλούς, να είναι μία και να απευθύνεται σε πολλούς. Ο καθένας θα βρει κάτι το διαφορετικό εκεί. Πώς? Γιατί είναι διαφορετικό όν, ας πούμε. Έχει διαφορετικές ανάγκες, επιθυμίες, ψυχοσύνθεση, βιώματα, όλα. Και πιστεύω ότι ο καθένας μπορεί να βρει κάτι το θεραπευτικό εκεί πέρα. Έχεις δει αλλαγές στα ενεργειακά σου επίπεδα? Ναι. Σίγουρα. Απλά αυτό δεν ξέρω αν είμαι σε θέση να το περιγράψω. Νομίζω περισσότερο οι άλλοι το λένε αυτό. Και μου το λένε, δηλαδή μου έχει τύχει. Δεν ξέρω, μου έχει τύχει άνθρωποι έτσι όλο αυτόν τον καιρό να μου πούνε «Τι έχεις κάνει εσύ, άλλαξες». Αλλά με ενθουσιασμό έτσι, ξέρω εγώ. Δηλαδή να νιώθουν, να βλέπουν κάτι ωραίο σε μένα. Πολύ όμορφο. Ναι, και πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ όμορφο. Εγώ δεν μπορώ ακριβώς να το περιγράψω αυτό το ενεργειακό που λες, πώς... μάλλον έχει να κάνει με όλα αυτή τις εργασίες που γίνονται. Αλλά ο άλλος το βλέπει αυτό, το εισπράττει σαν ενέργεια. Έχεις δει αλλαγές στο ορμονικό σου προφίλ και στο μεταβολισμό? Κοίτα, στο μεταβολισμό σίγουρα. Δηλαδή έχω χάσει 6 κιλά έτσι για πλάκα. Αλλά για πλάκα, θα πω τι σημαίνει αυτό. Παρατήρησα ότι όλη αυτή η δουλειά με τις ασκήσεις και όλα αυτά που κάνουμε και που κάνω, με κάνανε να θέλω να τραφώ και πιο καλά, πιο σωστά, ισορροπημένα. Δηλαδή άρχισα να ακούω περισσότερο το σώμα μου, άρχισα να νιώθω περισσότερο τι μου κάνει καλό, τι δεν μου κάνει. Αχ, όχι, είναι αργά, δεν θέλω να φάω αργά. Είναι αυτό, ξέρω, αυτή η τροφή δεν θα μου κάνει. Δεν είναι αυτή για μένα, ας πούμε. Δηλαδή έχω και διαλέγω πιο σωστά. Οπότε αυτό αυτόματα έκανε και το σώμα μου να ξεπριστεί. Εγώ πριν ήμουν πρισμένη σε διάφορα σημεία. Ξεπρίστηκα και αυτά τα κιλά, τα 6 που ανέφερα πριν, τα έχασα χωρίς να το καταλάβω. Απλώς από αυτό το πράγμα. Γιατί άρχισα να τρώω πιο ισορροπημένα. Ήθελα να νιώθω ωραία. Δεν ήθελα να φάω και να βαρύνω. Δεν ήθελα να ακολουθήσω την λιγούρα μου εκείνη τη στιγμή. Αλλά μετά να νιώθω, μωρέ, τώρα τι το έφαγα αυτό και να... Και πιο συνειδητά, έτσι, γιατί μετά δεν έχεις ανάγκη την τροφή για να νιώσεις ευχαρίστηση. Ακριβώς. Έχουν πέσει και τα επίπεδα του άγχους, του στρες και της πίεσης στην καθημερινότητα. Ακριβώς αυτό, γιατί το άγχος και το στρες και όλα αυτά τα συναισθήματα που μπλοκάρουν ουσιαστικά, μας κάνουν να τρεφόμαστε έτσι, άτσαλα, όπως να είναι, ό,τι να είναι, ξέρω εγώ, χωρίς να σκεφτόμαστε, απλά να καλύψουμε εκείνη τη στιγμή αυτό το... βρούμε να ικανοποιήσουμε λίγο αυτό το συναίσθημα, ας πούμε. Να διώξουμε δηλαδή το αρνητικό συναίσθημα που έχουμε και να νιώσουμε για λίγο ωραία. Αλλά αυτό δεν είναι αληθινό. Είναι τη στιγμή εκείνη. Και μετά τελικά αυτό που συσσωρεύεται είναι πολύ πιο βλαβερό. Είσαι ευχαριστημένη με την απόφαση που πήρες να δουλέψεις με τον εαυτό σου και να ακολουθήσεις το πρόγραμμα? Είμαι πολύ. Ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρέθηκες στο δρόμο μου. Και ξέρεις, να το πω και αυτό, κατά καιρούς είχα δει και άλλα τέτοια. Με θεραπεία, ολιστική, λίγο διαφορετικά.
εσύ μου έκανες κλικ. Και από τη στιγμή από την πρώτη φορά που μιλήσαμε, αυτό που μου άρεσε είναι ότι δεν έχεις επιτίδευση, δεν έχεις κάτι το... Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Έχεις απλότητα, και βγάζεις πολύ αγάπη για αυτό που κάνεις. Φαίνεται ότι το αγαπάς και το βγάζεις και στους άλλους αυτό, δηλαδή θες να βοηθήσεις. Και το κάνεις έχεις τα εργαλεία για να το κάνεις, αλλά το χαίρεσαι αυτό το πράγμα. Σε ευχαριστώ, ναι. Και αυτό μεταδίδεται. Είναι μια ενέργεια που τη μεταδίδεις και στους άλλους. Παράλληλα με την απλότητα και την κατανόηση. Και είναι πολύ βασικό αυτό. Και αυτά τα στοιχεία, η αγάπη γι' αυτό, η απλότητά σου και η κατανόηση που δείχνεις προς τους άλλους, για το προβλήματα που ο καθένας μπορεί να κουβαλάει για χιλιάδιο, αυτά είναι που μου κάνανε κλικ. Και οπότε αποφάσισα και να ξεκινήσω. Τέλεια. Και χαίρομαι και φυσικά θα συνεχίσω να κάνω τις ασκήσεις. Και όποτε έχω τέτοιες δύσκολες μέρες σαν τη χθεσινή που νιώθω ότι τίποτα δεν θα τη βελτιώσει, θα σκέφτομαι αυτό. Κάτσε και κάνε άσκηση. Και θα σε βλέπω. Θες να με ρωτήσεις κάτι άλλο? Όχι, δεν ξέρω αν θες να πεις εσύ κάτι. Αν έχεις ολοκληρώσει με όλα αυτά που ήθελες να μοιραστείς. Νομίζω τα είπα τα σημαντικότερα, ναι. Τώρα εντάξει, θα μπορούσα να μιλάω για ώρες, όπως είπα και πιο πριν, αλλά νομίζω τα σημαντικότερα τα έχω πει, ναι. Αυτό είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι μέσα μας είναι τα εργαλεία που χρειαζόμαστε και να μην ψάχνουμε την ανακούφιση αλλού. Σε επιφανειακά, ναι. Σε επιφανειακά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό και να μην το ξεχνάμε αυτό. Και πιστεύω ότι όσο το δουλεύουμε, γιατί το βλέπω και σε μένα αυτό, ότι όσο το δουλεύουμε, τόσο καλύτερα είναι. Και προχωράει. Ναι, να προσθέσω. Αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι και να σε ρωτήσω κιόλας. Τελειώνει αυτό ποτέ? Γιατί εγώ έχω την αίσθηση ότι δεν τελειώνει. Είναι κάτι δεν ξέρω, αν καταλαβαίνεις τι λέω. Δεν τελειώνει. Γι' αυτό είναι πάρα πολλές γυναίκες που είναι μαζί τώρα πάνω από 1 χρόνο και δουλεύουν στην αρχή εντατικά και μετά έτσι κάνουν κάποιες συνεδρίες να συντηρούνται ή έρχονται σε ομαδικές συνεδρίες. Γιατί όσο πιο πολύ δουλεύεις με σένα, τόσο πιο πολύ το χτίζεις όλο αυτό. Χτίζεις τη σύνδεση, χτίζεις την ενέργειά σου και είσαι σε μία κατάσταση μετά να έχεις όλες τις τεχνικές και όλες τις μεθόδους στα χέρια σου και να μπορείς να αντιμετωπίσεις οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή σου. Με ψυχραιμία, με ηρεμία, βλέποντας τη λύση, χωρίς να με ψημιρείς και να κλαις για το πρόβλημα που έχεις, γιατί όλοι μας αντιμετωπίσουμε διάφορα προβλήματα. Ξέρεις ακριβώς πώς να ξαναφέρεις τον εαυτό σου να είσαι σε τέλεια ισορροπία. Ναι, τώρα που το είπες αυτό να το αναφέρω και αυτό. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στη σκέψη. Δηλαδή, με έχει βοηθήσει να εστιάσω περισσότερο εκεί που πρέπει, ας πούμε, κάθε φορά, οι προτεραιότητες που βάζω. Με βοηθάει στο να συγκεντρώνομαι επίσης περισσότερο και να μην είναι σκόρπιο το μυαλό μου εδώ και εκεί. Γενικά, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στη σκέψη. Και είναι αυτό το ωραίο, είναι αυτό που λέγαμε τώρα πριν, που είπες, ότι νιώθω ότι δεν τελειώνει. Δηλαδή και όσο προχωράς και όσο προχωράει ο καιρός και εξελίσσεσαι και εσύ, δηλαδή και αυτό είναι κάτι που οι διαργασίες δεν είναι πάντα, κάθε φορά είναι κάτι, δηλαδή μπορεί να σου βγάλει κάτι το διαφορετικό αυτό και είναι πολύ ωραίο. Ναι, όσο πιο πολύ προχωράς, τόσο πιο πολλά ανακαλύπτεις και τόσο πιο πολύ συνδέεσαι με σένα πραγματικά. Είναι σαν δώρα, ας πούμε, που κρύβεις, που υπάρχουν μέσα σου. Ακριβώς. Και βγαίνουν στην επιφάνεια. Και μετά τσουπ, έρχεται κι άλλο και μετά τσουπ κι άλλο και λες αφού ήταν όλα αυτά. Και φυσικά παίζει, είναι επειδή η ψυχολογία και το σώμα είναι, αυτά πάνε, τα δυο μας είναι αλληλένδετα. Φυσικά έχω δει πολλές αλλαγές και στο σώμα μου. Νιώθω πολύ πιο υγιής. Δηλαδή πέρα από τα κιλά αυτά που είπα. Νιώθω γενικά πιο υγιής, πιο ισορροπημένο ακόμα και το σώμα μου.
Τέλεια. Πιο ανάλαφρη. Πιο μπράβο, ναι, αυτό. Πιο ανάλαφρη. Και είναι όλο αυτό, η αγάπη και η αποδοχή, γιατί σε πολλές ασκήσεις το δουλεύουμε αυτό. Να συγχωρέσεις εσένα, να αγαπήσεις εσένα, να αποδεχτείς με όλα τα καλά και τα στραβά σου, ας πούμε. Και αυτό βγαίνει μετά. Και βγαίνει παντού. Είναι σαν να αγκαλιάζεις εσένα, ας πούμε. Και είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Δηλαδή, αν δεν το κάνεις αυτό, πώς θα το κάνεις και στους άλλους. Πολλές φορές έχουμε προβλήματα στη σχέση μας με τους ανθρώπους και δεν καταλαβαίνουμε τελικά ότι το πρόβλημα είναι αυτό, ότι δεν έχουμε τη σχέση αυτή με το μέσα μας. Το πρόβλημα είμαστε εμείς, η αλήθεια είναι. Ναι. Αυτά, νομίζω. Αν τηλεορακήσαμε, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε σύντομα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Λουίζα. Σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σου.